Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Πήγα να πω στο επόμενο βίντεο, και σήμερα αρχίζουμε μια και... Δίσου μέσα για ροδάκια όμως, Και σήμερα θα αρχίσουμε μια καινούργια σειρά που λέγεται Χαζές ειδήσεις. Βρίσκω παράξενες ειδήσεις, ξέρω εγώ, τις παραποιώ. Τις κάνω δηλαδή πιο αστείες, ρε παιδί. Ή το φτιάχνω μόνος μου, αλλά σε αυτό το επεισόδιο το πρώτο δεν θα το φτιάξω μόνος μου. Δηλαδή έχω βρει από το ίντερνετ, αλλά στα δύο τελευταία κείμενα τα έχω γράψει εγώ. Στο πρώτο το έχω παραποιήσει, θα καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δείτε τις χαζές ειδήσεις. Ένα λεπτό να δω κάτι. Στην κάμερα μπαγκάρει, δεν με νοιάζει, εντάξει. Λοιπόν, αυτή είναι οι χαζές ειδήσεις. Μαρκάσχαμη sponsored, ναι. Είναι το πρώτο φυλάδιο, τεύχος, πώς θέλετε. 6-8, εγώ το έφτιαξα 6-8 για σήμερα, δεν με νοιάζει τι λέω. Ωραία, και πάμε να το δούμε. Λάθος. Λοιπόν, δεν βλέπω και με αυτά τα γυαλιά. Εργαλειοθήκη έπεσε από αστροναύτες και θα πέσει με ταχύτητα στα κεφάλια μας. Τα λάθη στο διάστημα είναι σύνηθες φαινόμενο. Όπως λέει και ο Κούλης. Καλά, αυτός τι άλλο θα έλεγε. Ωστόσο, όταν αυτά κοστίζουν αρκετά εκατομμύρια δολάρια, τότε λένε τις δικές τους βλακίες. Καλά δηλαδή, δεν τα λέω. Δηλαδή λένε, εμείς δίνουμε εκατομμύρια, έλα. Αλλά μετά, υπάρχει ακρίβεια και δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Τα μακαρόνια αυξάνονται, το λάδι πάει στα ύψη, αλλά τους κάστα εκατομμύρια. Πες το, τους κάστα εκατομμύρια. Εντάξει. Ευχαριστώ. Για παράδειγμα, πριν από μερικές μέρες, δύο αστροναύτες της NASA, η Άδωνης και ο Πολάκης, ποιοι άλλοι δηλαδή, έκαναν μια ηλιθιότητα που ούτε ο προπάπους μας δεν θα έκανε. Φυσικά. Μη σας πω ο προπάπους μας, ικανούς τους έχω 100%. Με 3 όμως κουλούρια. Κατάλαβες, 1000%. Την ώρα που έκανα διαπραγματεύσεις με την NASA στο Διεθνές Διαστημικό Χαζοσταθμό, έκαναν διαπραγματεύσεις. Μα όχι, εγώ θέλω να μου δίνεις τόσα λεφτά. Όχι ρε, θέλω 1 εκατομμύριο. Του τα δίνει, έχουμε, τι να κάνουμε, δεν έχουμε λεφτά. Ωραία παιδί μου, δεν θα κοιμηθώ το βράδυ. Δεν θα κοιμηθώ το βράδυ ρε παιδιά τώρα. Δεν θα κοιμηθώ. Εξαιτίας του. Ναι. Μια βαλίτσα με εργαλεία τους έφυγε στο κενό. Αν είναι βλάκες, φυσικά. Μάλιστα το ατύχημα καταγράφηκε σε ζωντανή ροή και έγινε αμέσως viral. Γιατί κάθεστε και τα βλέπετε σαν βλάκες. Βέβαια παιδί μου, αν είναι καμιά βλακία, κάτσε, γίνεται live ρε. Αλήθεια. Ναι ρε, ναι. Κάτσε να πούμε να το δούμε. Έλα, περίμενε. Τους έπεσε τα εργαλεία. Ναι. Όντως. Πόσες προβολές έχει? Μόνο 8 δισεκατομμύρια. Δηλαδή το βλέπω να σου κάνω. Δηλαδή να λέμε ψέματα. Επόμενο. Πάλι μπερδεύτηκα.
βρήκε το χαμένο του πορτοφόλι μετά από 330 χρόνια. Δεν θα μιλήσω, γράφω εκεί κάτω. Καταρχάς δεν μας νοιάζει. Βέβαια δεν μας νοιάζει. Γιατί να μας νοιάζει που ο άλλος βρήκε το πορτοφόλι του. Δηλαδή εγώ ξέρω εγώ, βρήκα τη χαμένη μου μπάλα. Δεν με νοιάζει, δηλαδή. Δεν με νοιάζει πραγματικά, δηλαδή. Δηλαδή εγώ ξέρω εγώ λέω ότι βρήκα. Τι βρήκα ρε παιδιά? Βρήκα τα κλειδιά μου. Ναι. Εντάξει, τι θα προσφέρω στον κόσμο επειδή βρήκα τα κλειδιά μου? Ποιον τον νοιάζει ότι βρήκα εγώ τα κλειδιά μου? Εντάξει, να νοιάζει τη μάνα μου, να νοιάζει τον πατέρα μου. Άντε να νοιάζει, ξέρω εγώ, και τη θεία μου, ας πούμε. Ποιον άλλον θα νοιάζει? Ωραία, συνεχίζω. Δεύτερο είναι τόσο ψυχαναγκαστικός που έψαχνε το πορτοφόλι του για 330 χρόνια. Αυτό λέγαμε με το σύνορα, ότι είναι τόσο ψυχαναγκαστικός ο άνθρωπος, εδώ μέσα ψάχνει να βρει κάτι αλλά δεν το βρίσκει. Κάτσε. Oh my god, bro. Oh, hell. Είναι ψυχαναγκαστικός ο άνθρωπος. Το έψαχνε για 330 χρόνια. Δηλαδή. Τρίτον, πες ότι το βρήκε. Οκ, εντάξει. Πόσα εκατομμύρια θα είχε μέσα και τα έψαχνε τόσο καιρό? Αυτό να μου πεις δηλαδή. Δηλαδή τόσο καιρό τα έψαχνε. Πόσα λεφτά να είχε ρε? Να είχε 100 ευρώ, 200, άντε 300. Αλλά υπάρχει και το αλλά. Αλλά υπάρχει και το αλλά. Καλά. Ναι. Πόσα χιλιάδες ευρώ να πούμε ότι πλούτης αυτός τώρα που βρήκε το πορτοφόλι του. Πόσα ευρώ να έχει? Έως 300 θα έχει, δεν γίνεται. Δηλαδή ο άλλος περπατάει έτσι ξέρω εγώ με 2 πορτοφόλια έτσι ξέρω εγώ, όχι το καθένα 1 δισεκατομμύριο. Ναι. Από εκεί καταλαβαίνεις πόσο χάζος είναι ο άνθρωπος. Το ξέρουμε. Το είδαμε ήδη από τον βλάκα. Εδώ έχω κάνει ορθογραφικό λάθος. Δεν ξέρεις πόσο νευριάζεις τώρα εσύ που βλέπεις. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αυτή τη φορά όμως δεν θα κάνω. Είδες, δεν θα κάνω λάθος. Λοιπόν, το αγαπημένο μου. Χαζή reporter έγινε λούτσα σε ζωντανή σύνδεση από πυροσβεστικό χελικόπτερ. Γιατί έχει ζέστη και καλά. Εντάξει, έχει ζέστη δηλαδή. Πόσους βαθμούς έχει πλάκα σήμερα? 1 λεπτό. Πόσους? Καλύτερα να συνεχίσουμε. Το ότι έγινε λούτσα από πυροσβεστικό χελικόπτερ δεν θα το έπαιζε στο στοίχημα ούτε για
70 million. Νομίζω δηλαδή. Όποιος ξέρει γράφει σχόλιο. Χωρίς πλάκα. Το γεγονός ότι λογικά το ήξερε και πήγε από εκεί κάτω. Ήμαρτον. Το ήξερε. Δεν το ήξερε. Δηλαδή πάω. Ξέρεις τι, εγώ θα πάω καμιά βόλτα εκεί μωρέ, πώς το λένε, στο σουβλατζίδικο, να. Πάω στο σουβλατζίδικο. Είναι κλειστό το σουβλατζίδικο. Και γιατί δεν μπήκες στο ίντερνετ να δεις ότι είναι κλειστό το σουβλατζίδικο, να μην πας και καθόλου. Τρώμε βενζίνες, είναι αυτό που λέμε από πριν. Σε λίγο θα δηλώσει ότι πήγε γιατί έχει πολύ ζέστη. Τώρα που το λέμε ωραία θα ήταν άλλο τέλος πάντων. Ναι. Και δηλαδή δεν μπορούσε να δει ότι έρχεται χελικόπτερ ή να το ακούσει. Δηλαδή ολόκληρο χελικόπτερ. Ωραία. Ολόκληρο χελικόπτερ και δεν το άκουσε. Εδώ εγώ με 10-20 χιλιόμετρα μακριά από το αεροδρόμιο και ακούω κάθε αεροπλάνο που φεύγει. Και αυτή δεν άκουσε που ήταν δίπλα της. Το χελικόπτερ δεν το άκουσε να φύγει. Δηλαδή δεν της πήγε από το μυαλό. Εντάξει μωρέ σιγά θα έρθει το χελικόπτερ και τι θα μας κάνει. Και ξαναπες ότι είναι κουφή. Γιατί την έχετε δημοσιογράφο? Γιατί? Καταρχάς είναι κουφή, ωραία. Δεν λέω ότι ρε παιδί μου δεν ακούει τίποτα. Τι είπες παιδί μου? Ή να μην ακούει καθόλου, ξέρω εγώ. Να μην ακούει καθόλου. Κάτι παίζει, της βάλανε κέρι. Δεν ξέρω το εγώ. Αλλά τον άλλο το βλάκα στο στούντιο μπορεί να τον ακούσει. Κατάλαβες? Άμα φοράει ακουστικό. Όχι, δεν φοράει. Και τα ακουστικά δηλαδή είναι αδιάβροχα. Τι φορούσε? AirPods φορούσε. Τον άλλο όμως το βλάκα στο στούντιο μπορούσε να τον ακούσει. Κατάλαβες όμως? Τον άλλο το βλάκα στο στούντιο μπορούσε να τον ακούσει. Μπορούσε να τον ακούσει. Το ελικόπτερο που ήταν από πάνω τους δεν μπορούσε. Ναι κύριε Κλανιάρη, με ακούτε? Ναι εγώ σας ακούω πολύ καθαρά. Ναι πολύ καθαρά σας ακούω. Ναι ευχαρίστως. Τι έρχεται από πάνω με ελικόπτερο? Δεν έρχεται. Ναι κύριε Κλανιάρη, τώρα θα πρέπει να διακόψουμε το πρόγραμμά μας γιατί αυτόν τον άκουγε. Το ελικόπτερο όχι ρε. Πώς λέμε, μιλάει όποτε τον συμφέρει, ακούει όποτε τον συμφέρει. Τον βλάκα από το στούντιο μπορούσε να τον ακούσει. Και καταρχάς τώρα που το είδα, δίπλα στη φωτιά πας ρε κυρά μου. Δηλαδή και εσύ πας γυρεύοντας. Αυτό είναι που μου τις πάει πιο πολύ, μου έρχεται να βγάλω το καπέλο αλλά δεν θέλω. Μιλάμε, τον άλλον τον ακούει. Κυρά δεν σ' ακούμε? Μπορεί να τον ακούσει. Μπορεί να τον ακούσει. Μπορεί. Αλλά το ελικόπτερο που ήταν από πάνω της δεν μπορούσε.
μπορούσε να τον ακούσει, ρε. Ναι. Ναι, κύριε Κλανιάρη, σας ακούω. Ναι, εδώ το κλίμα είναι πολύ κακό. Εδώ καίγονται από πίσω σπίτια. Δεν με νοιάζει. Ναι. Δεν σας ακούμε. Εγώ σας ακούω όμως πολύ καθαρά. Λοιπόν, θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο, γιατί αυτές οι χαζές ειδήσεις μου έχουν σπάσει τα νεύρα. Ναι. Παρεπτόντως στο edit, πιστεύω, επειδή ήταν λίγο χαζό αυτό το βίντεο, μπορεί να βρείτε τον editora. Shout out στον editora για την πολύ καλή δουλειά του. Τον είχατε δει και στο προηγούμενο βίντεο. Μπορεί να ξαναμιλήσει, θα του πω να μιλήσει και άμα θέλει θα μιλήσει. Γεια σας μάγκες, editorάς εδώ. Με θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, όποιος δεν το είδε να πάει να το δει κι εγώ. Και αυτό το βίντεο εγώ το έκανα edit. Ναι ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Τώρα στο μοντάζ είδα ότι ο Μάικαρ ήθελε να μιλήσω. Γι' αυτό βγήκα να σας πω ένα γεια. Πρώτον. Δεύτερον, τι ήθελα να πω. Ναι, θυμάστε την προηγούμενη φορά ήμουν εκεί στο setup μου που εδώ κάθεται ο Μάικαρ. Ποιος το θυμάται? 3, 2, 1. Λοιπόν, μια συγκινητική ιστορία. Μια μέρα καθόμουν και έκανα edit. Και μια στιγμή βλέπω όλα μαύρα. Και λέω τι θα γίνει εδώ ρε παιδιά. Τα βλέπω, ξανασκέφτομαι. Το πάω στους τεχνικούς, μου λένε ρε φίλε δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Και το λάπτοπ μου χάλασε. Γι' αυτό κάνω edit του Μάικαρ το λάπτοπ. Έχω φτιάξει ήδη και βίντεο για το παλιό μου λάπτοπ. Ρίχτω. Λοιπόν, τα λέμε τώρα εμείς. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο χαζές ειδήσεις. Περιμένετε να σας το δείξω μία και όλο. Δεν ξέρω αν η κάμερα μου έχει μπαγκάρει. Αλλά λοιπόν, αυτό ήταν όλο το φυλάδιο. Άμα θέλετε κάντε το screenshot και κατεβάστε το, άμα να μην πειράζει. Copyright free ρε παιδί με αυτό, πόσο λένε. Ναι. Τα λέμε. Ναι. Τα λέμε. Όχι, δεν πήγε καλά αυτό, αλλά τέλος πάντων. Τα λέμε. Μα πάλι δεν